Γεια σας παιδιά, με λένε George15 και σήμερα παίξουμε το μωρό. Ένα ωραίο παιχνίδι με ωραία γραφικά. Αυτό είναι το story, δεν μιλάω για να το δείτε. Αν και δεν μιλάνε, απλά έτσι το δείχνω. Γι' αυτό ησυχάζω. Μέχρι να τελειώσει. Fight! Ξέρετε γιατί έγινε αυτό, παιδιά? Επειδή είναι μεγάλη εφαρμογή. Συνήθως όταν είναι μεγάλη εφαρμογή... Oh. Fight. Tap on the screen to attack. Είδατε, έχει ωραία γραφικά. Και είμαι πολύ φαν του Mortal Kombat. Η X-Ray. Άμα ιδιάζετε τα αίματα μην το δείτε. Finish him. Ήμασταν άμα. Όχι, δεν θα κάνω. Για να περιμένουμε λίγο. Εντάξει. Fatality. Τι είναι εκείνο το μπλε που υπάρχει στην οθόνη δίπλα αυτό? Να, αυτό το μπλε που βλέπετε δίπλα αυτόν. Αυτό το μπλε βιντεάκι που τέλος πάντων να του πάρω σημασία. Οκ. Tap fight to play. Απλά η αριστερά λέει πάντα ότι είμαστε εμείς και η δεξιά κακή. Γενικά είναι εύκολο, μετά θα πάει στα δύσκολα. Όχι. Τι έχουμε απεριόριστη ζωή? Έχουμε απεριόριστη ζωή. Όχι! Γάμο το! Μου ξέβγε. Thanks. Impressive. Έχει και ωραία μουσική. Μέχρι στιγμής είμαστε καλοί. Special attack. Και σε αυτό το βίντεο δεν έβαλα webcam, γιατί όταν βάζω webcam δεν μπορώ να μιλάω δίπλα από τον ήχο του κινητού, από το ηχείο, και έτσι δεν ακούγομαι καλά. Και πρέπει να το έχω πολύ χαμηλά και θα είναι ενοχλητικό. Μάλιστα. Shirai Ryu. Μάλιστα. Παίζουμε κατευθείαν. Δεν πάτησα τίποτα, αμέσως μου μπήκε στη μάχη. Και επίσης έχει πολύ καλά γραφικά το παιχνίδι. Δεν ήθελα να βάλω webcam για να φαίνεται η μισή οθόνη. Έτσι. Πάμε τη σάβρα. Με ένα ακούμπημα. Όχι με ακούμπημα, με ένα σάγιο. Για όσοι δεν ξέρετε τι είναι το Mortal Kombat, πατήστε στο YouTube Mortal Kombat για PlayStation 4, PlayStation 3
Πάει ο πρώτος πύργος. Μπέτς. Μάλιστα. Δηλαδή τώρα μου μείναν 90, εγώ δεν ήθελα να αγοράσω κάρτα. Τέλος πάντων. Εδώ θα πάρουμε ένα Mortal Kombat χαρακτήρα. Όχι, πιο άχρηστη. Θα βάλουμε άντε. Αυτό είναι από βίντεο στο YouTube, παιδιά. George 15 Games. Έχει πάνω από 12 γράμματα. Θα το γράψουμε George 15 σκέτο. Είναι λίγο βλάκια, αλλά τι να κάνουμε. 40 million players. 20 ψυχές. Souls. Level up card. Μάλιστα. Λοιπόν. Έχει και ένα για να πάρουμε το Johnny Cage. Λοιπόν. Ας παίξουμε ένα online με άλλους παίκτες. Άμα θέλετε να εγγραφείτε στο Mortal Kombat, μήπως τύχει να παίξουμε μαζί, δεν ξέρω. Θα δούμε. Θα είμαστε αφού είμαστε Sonya Blade Special Forces, που είναι η ομάδα της. Choose. Είμαι ακόμη πίστα 1. Δεν μπορεί να είμαι τόσο άχρηστος, αλλά θα με δείτε καλό. Λοιπόν, πάμε. Edit team. Να βάλουμε το Sonya. Δεν μ' αρέσει αυτός. Μου φαίνεται πάμε. Δεν θα είναι μεγάλο το βίντεο, θα παίξουμε 2 online και τέλος. Θα παίξουμε ένα και στο επόμενο βίντεο με Mortal Kombat θα παίξω 3. Πάμε. Για να μην χάσω την ενέργεια θα παίξω αύριο, απλά να μην τη χαλάσω όλη μου, ωραία. Για τη ζεματάκια του κινητού. Το έχω βάλει και στην πρίζα ταυτόχρονα, κανονικά δεν έπρεπε, αλλά δεν πειράζει για μία φορά. Δεν θα πάθει και τίποτα. Ωραία. Μπορεί να κολλάει λίγο επειδή κάνω ταυτόχρονα βίντεο. Και φταίει και το ίντερνετ του άλλου παίκτη. Παίζω online και μπορεί το ίντερνετ του να μην είναι καλό. Fuck. Πάμε σου. Τελικά είναι καλή. Είναι καλή τελικά. Όχι. Fuck. 96. Όχι. Yeah, victory, bets. Για όσους δεν ξέρουν αγγλικά, victory σημαίνει νίκη. Τώρα δεν ξέρω γιατί μεταφράζω. Yes, 2, 3, 4. Τόσο γρήγορα πήγε Sonya Blade στο 4. Τουλάχιστον όσους βαριούνται και βλέπουν και κορίτσια, τουλάχιστον ένας χαρακτήρας κορίτσια. Λοιπόν, θα παίξουμε άλλο ένα. Για να μην κολλήσει και το βίντεο μετά και είναι μεγάλο και αργήσει. Πάμε. Όταν μου είναι αφούλιο. Επειδή ανεβάσει και η πίστα μου στο προφίλ μου στο Mortal Kombat. Και όταν ανεβαίνει η πίστα σου, τόσο αναβαθμεί.
Δεν ξέρω αν θα το συνεχίσω γιατί πρέπει να διαγράφω τα παιχνίδια και να τα ξανακατεβάζω. Θα έχει άλλους παίκτες. Δεν ξέρω αν θα το κάνω. Σίγουρα όμως. Άμα θέλετε. Γαμώ το, κοιτάξτε πόσο κολλάει το ίντερνετ του άλλου. Μπορεί να φταίει και το δικό μου βέβαια. Στην αρχή δεν παίζει. Αλλά sorry που τα επαναλαμβάνω, απλά φοβάμαι μην δεν ακούγομαι καλά. Γαμώ τα Facebook του. Έλα Sony. Έλα. Θα πεθάνει ένας. Έχω σκοτώσει ένα. Όχι. Τι λες, δεν αντέχασα τη μισή ζωή. Δεν είμαι άχρηστος. Και άμα δείτε στον τίτλο θα γράφω Mortal Kombat X Mobile, δηλαδή για το κινητό. Είναι επειδή για να μην γίνει και διάσημο το βίντεο. Θέλω να γράφω την αλήθεια. Τι λες τώρα. Νίκησα επιτέλους. Πέντε, έτσι. Yes. Λοιπόν παιδιά, λέω να το τελειώσω κάπου εδώ. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και ένα subscribe και ένα share για να το δουν και οι φίλοι σας και για να μεγαλώσει το κανάλι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!